Τίποτα δεν μπορεί να σε προετοιμάσει για έναν αγώνα όπως ο Olympus Mythical Trail. Όσες φορές και να έχεις τρέξει έναν αγώνα όπως είναι ο Olympus Mythical Trail, στην εκκίνηση θα είναι πάντα όπως η πρώτη φορά. Σε έναν αγώνα που διαρκεί τόσες πολλές ώρες, οι μεταπτώσεις είναι τόσες πολλές, τόσο σε φυσικό όσο και σε συναισθηματικό επίπεδο. Στον αγώνα θα βρεθείς αρκετές φορές σε δύσκολη κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, μέσα από αυτή τη διαδικασία θα ξαναγεννηθείς. Θα βρεις τον εαυτό σου, θα το παλέψεις και θα βρεις τη δύναμη να σηκωθείς εκεί που είχες πέσει. Ο τερματισμός είναι η επιβράβευση όχι μόνο της προσπάθειας που έκανες μέσα στον αγώνα, αλλά της προσπάθειας που έκανες όλη τη χρονιά, γιατί ένας αγώνας ξεκινάει από τη στιγμή που τελειώνει ο προηγούμενος.